Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, σεβαστέ και λίαν αγαπητέ, δεσιμολογιότατε πρωτοπρεσβύτερε πατέρα Σεραφείμ Φαράσογλου, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση, την τιμητική εκδήλωση. Θα καλέσω τον πρόεδρό μας, τον κύριο Κίσα, τον Σταμάτιο Νικολάου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Παρακαλώ, πρόεδρε. Εδεσιμολογιότατε Πάτερ Σεραφείμ Φαράσογλου και λίαν μην αγαπητέ εν τις ψαλμοδίες και γενικότερον καθ' όλη την 20ετή και παραπάνω παραμονή σας εδώ στην Αθήνα, πάντοτε συμβάλλετε στις εκδηλώσεις μας ως προεξάρχοντες πανηγύριος, τολμώ να πω. Και λίαν μην αγαπητοί φίλοι των σωματείων, κύριε Αντιπρόεδρε της Οικουμενικής Ομοσπονδίας, πρόεδροι και αντιπρόεδροι σωματείων αδελφών πολίτικων, τον κύριο Τενταφυλλίδη, τους αγαπητούς Κωνσταντίνο Φωτόπουλο και Κωνσταντίνο Μπουσδέκη, καθηγητάς βυζαντινής μουσικής της σχολής Βυζαντινό Εργαστήρι της Μητροπόλεως εκεί στο Μαρούσι και λοιποί αδελφοί του Σχολείου Ψαλτικής, συγγνώμη μου διέφυγε. Με μεγάλη χαρά καλωσορίζω όλους σας στην, τολμώ να πω, πρώτη ή δεύτερη εκδήλωση στο σύλλογό μας. Είναι ήδη ένας χρόνος που λειτουργούμε, αλλά υποτυπωδώς ήδη έχουν τελειώσει όλα τα έργα τα ανακαινιστικά της αιθούσης κάτω του στούντιο και πλέον είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε και τις εκδηλώσεις και διάφορες βραδιές, φιλολογικές, μουσικοφιλολογικές και ούτω καθεξής. Η παρούσα βραδιά αφιερούται σε 3 βετεράνους, τροποντινά θα πω, και βάρδους του αναλογίου, τον Σταμάτιο Πανολάκη, ο οποίος απουσιάζει οικουρών, και τον Χαράλαμπο Παχαραλάμπους, επίσης και αυτός λόγω υγείας δεν μπορεί να παραστεί, αλλά παρίσταται ανταυτόν όλων ο Θεοχάρης Ανεστίδης, διατελέσας πρωτοψάλτης επί πολλά έτη. Επί πολλά έτη στον Άγιο Δημήτριο Ταταούλου, να πω εκεί, νομίζω εκεί απεχώρησε τελευταία από την πόλη, αλλά στον Άγιο Κωνσταντίνο του Πέραν και σε πολλούς ναούς της Βασιλευούσης, κυρίως και στην περιοχή του Φαναρίου, ον γέννημα και θρέμα Φαναριώτης. Προηγουμένως αυτά συζητούσαμε. Θα γίνει η εκδήλωση αυτή μια σεμνή τιμητική εκδήλωση και στα πλαίσια αυτής θα ονομαστεί η αίθουσα εδώ, αίθουσα Γεωργίου Τσαούση, εις μνήμην του αγαπητού μας πρώτου χωράρχου του Εναθήνες Συλλόγου Μουσικοβίνου Κωνσταντινούπολεως, Γεωργίου Τσαούση, που τόσο νωρίς μας άφησε και μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή από τη θριαμβεύουσα Εκκλησία, και επίσης και άλλων τεινών του πρώτου Διοικητικού Συμβουλίου, του Προέδρου και του Προέδρου μας, του κυρίου Σκούτα, καθώς και του Ξενοπούλου, του Αντιπροέδρου. Και πάλι εύχομαι σε όλους σας καλή βραδιά και με το καλό να παρακολουθήσετε. Καλό Πάσχα. Γεννήθηκε στο Φανάρι της Κωνσταντινούπολεως το έτος 1923, από γονείς Χίου στην καταγωγή, τον Ιωάννη και τη Στυλιανή. Ο πατέρας του ήταν παντοπόλης, στα όρια της περιοχής Φαναρίου και Βαλατά, κοντά στον Ταξιάρχη, επί της οδού Κιοπρούμπασου στον αριθμό 34. Το έτος 1929 εγγράφηκε στην πρώτη τάξη του Δημοτικού της Αστικής Σχολής Βαλατά και το έτος 1935 ήταν μαθητής της πρώτης γυμνασίου της Μεγάλης του Γένους Σχολής, από την οποία αποφοίτησε τον Μάιο του 1941. Τον Σεπτέμβριο του ιδίου έτους εγγράφηκε στην Ροβέρτιον Ακαδημία, όπου μετά από τετραετή φοίτηση αποφοίτησε το έτος 1945 του εμπορικού κλάδου. Τον Μάιο του 1948
εκτέλεσε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις στον τουρκικό στρατό ως έφεδρος αξιωματικός. Τον Ιούνιο του 1949 άνοιξε λογιστικό γραφείο, το οποίο και λειτουργήσε συνεχώς μέχρι το 1961. Το έτος 1952 παντρεύτηκε και από τον γάμο του αυτό απέκτησε 2 κορίτσια. Το έτος 1961 ιδρύει μία εμπορική εταιρεία με αντικείμενο εμπορία ανταλλακτικών και την οποία λειτουργεί μέχρι και το 1976. Το έτος 1973 συνταξιοδοτήθηκε και το 1977 μετακόμισε στην Αθήνα, όπου και ζει μέχρι και την σήμερον. Τα πρώτα του βήματα στην ψαλτική ξεκίνησαν το 1931, όπου και σε ηλικία 8 ετών τον πήρε κοντά του στο αναλόγιο ο Μπαρμπακότσος, πρωτοψάλτης του Συναητικού Μετοχείου του Αγίου Ιωάννου. Τα πρώτα μαθήματα ξεκίνησαν το 1936 από τον συμμαθητή του Αθανάσιο Αλεξιάδη και αμέσως μετά και προς το τέλος του 1936 άρχισε συστηματικά μαθήματα 2 φορές την εβδομάδα από τον άρχοντα Λαμπαδάριον κύριον Ευστάθιον Βυγκόπουλων, που κράτησαν μέχρι το τέλος του 1937. Συνέχισε την πρακτική του εξάσκησης στα αναλόγια με τον φίλο του και αργότερα κληρικών Αθανάσιον Αλεξιάδη, τότε πρωτοψάλτης στον Ιερό Ναό Κοιμήσεως της Θεοτόκου Μπαλίνου. Το έτος 1940, σε ηλικία 17 ετών, προσελήφθη από τον ίδιο τον Μιχαήλ Χατζιαθανασίου ως πρωτοψάλτης του Αγιάσματος Βεφά. Το 1941, μετά από πρόσκληση του τότε Μητροπολίτου Γέρον Δέρκον Ιωακήμ Πελεκάνου και με την υπόσχεση ότι ο παρών στην πρόσληψη Κωνσταντίνος Πρίγκος θα του κάνει μαθήματα κάθε Σάββατο μετά τον Εσπερινό και θα του διδάσκει τον όρθρον της ακολουθούσης Κυριακής. Ανέλαβε των δεύτερων χωρών του Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Γεωργίου στα Θαραπιά. Στην ίδια χρονιά, το 1941, λόγω των καιρικών αντιξοοτήτων αλλά και της μεγάλης αποστάσεως των θεραπείων από το φανάρι, αποφάσισε να συνεχίσει την ψαλτική σταδιοδρομία του στο αγίασμα της Παναγίας των Βλαχερνών, αρχικά ως β' ψάλτης και σε λίγους μήνες ως πρωτοψάλτης και μέχρι το 1955, δηλαδή για περίπου 15 συνεχή χρόνια. Προσελήφθη δε από τον πρόεδρο του Αγιάσματος Μητροπολίτη Μύρων και μετέπειτα Προύσης κύριον Πολύκαρπον. Από το 1955 μέχρι και το 1977 που μετακόμισε στην Ελλάδα, έψαλε ανιδιοτελώς σε κάθε ναό της Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως, πάντοτε κατόπιν προσκλήσεως των επιτρόπων κατά το πλήστον σε αρχιερατικάς λειτουργίας και εσπερινούς. Η τελευταία φορά του στο αναλόγιο ήταν τον Απρίλιο του 2014. Καθημερινά, κατά την μεγάλη εβδομάδα αυτού του έτους, στην ιδιαίτερη πατρίδα των γονέων του, στο λυθείο της Χίου, σε ηλικία 91 ετών. Ας ακούσουμε ένα ηχητικό απόσπασμα από τον 96 ετών σήμερα κύριο Παπαμανολάκη, όταν ήταν σε ηλικία μόλις 90 ετών και κάτι. Κύριε, προς το μυστήριο το απόλυτον της οικονομίας μου και εξαρκούσα εκ των εξεβεδαομήτηρ η τίτωση προσχάρου βασιλείας τίμην σε αυτής δωρήσας τέχνης αλλά αντιταύτης ποτήριο θανάτου επιγγυλοφοή της φίλης σου. Ο ποτήριο προτούτον πίνω αυτός αλέης αμαρτημάτων καθαρτήριων. Διόσκηβο
σωτήρ των ψυχών ημόξασι. Κύριε, το τελεότατο αφρόνιν τους οικείους πεύων μαθητάς, μη ομοιούσε τις έθνες συνέλεγες εις το κατάρχην των ελαχιστότερων. Ούτω γαράστε ημίν τις εμείς μαθήτες, ότι πτωχός άλλων υπάρχων. Ο πρώτος γνήμων στο πάντων διάκονος, ο δε άρχονος ο αρχόμενος, ο προκριθής δε όσο εσχάνων. Και γαρελήρηθο αυτός το πτωχεύσαντι Αδάμ διακονήσε και λυτροδούνε αντιπολών την ψυχήν των βόντων μη δόξασι. Το έργο των χειρών ημών κατευθύνων, της ξηρανθήσης οικής δια την ακαρπία, το επιτίμιον φοβηθέντες αδελφοί, καρπούς αξίους της μετανοίας, προσάξομεν Χριστόν το παρέχον τιμήν το μεγαλέως. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Δευτέραν έβαν την Αιγυπτίαν, ευρών ο δράκων διαρρημάτων, άσπευδε κολακίας υποσχελίσε τον Ιωσή. Αλλά αυτός κατά λοιπόν των χιτών έφυγε την αμαρτία και γύρω σου κι σκήνες ως ο πρωτοπλάστος προ της παρά. Τούτε εσύ και εσύ εις Χριστέ ελέησον ημάς. Ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, το μουσικολογιοτάτο κυρίο Σταματείο Παπαμανολάκη, τιμής και ευγνωμοσύνης ένεκεν δια την καθόλου προσφοράν αυτού στην ιεροψαλτική παράδοση της Κωνσταντινουπόλεως. Αθήνηση, Μάρτιος του 2017. Θα επιδοθεί κατοίκον στον κύριο Παπαμανολάκη. Ναι. Η παρούσα, επειδή δεν είναι εδώ πέρα ο κύριος Παπαμανολάκης, θα παραδοθεί κατοίκον εις αυτόν. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τον κύριο Παπαχαραλάμπους, τον γνωστό μας καθηγητή των περισσότερων ημών, και θα ακούσουμε
Γεννήθηκα στη συνοικία Βλάγκας της Κωνσταντινουπόλεως το έτος 1926. Γόνος παπαδικής οικογένειας, αφού ο παππούς μου Μακαριστός Παπαχαράλαμπος ήταν ιερεύς, ήταν και διδάσκαλος στη γενέτειρά του Καρβάλη της Καπαδοκίας. Ο ναός των Αγίων Θεοδόρου του Στρατιλάτου και Θεοδόρου του Τυρονός ήταν ο ενοριακός ναός της περιοχής μας. Διανύαμε τα έτη 1935 και 1936. Δεξιός ιεροψάλτης ο Ιωάννης Τοπίδης. Αριστερός ιεροψάλτης ο Ιωάννης Κυριακίδης. Ιερατικός προϊστάμενος ο Ιωάννης Γαλάνης. Στη συνέχεια συντελούνται κάποιες αλλαγές στο σκηνικό των λειτουργών της Εκκλησίας μας. Τώρα πια δεξιός ιεροψάλτης είναι ο Αχιλλέας Καρτζόγλου και αριστερός ιεροψάλτης ο Βασίλειος Ιωαννίδης και ιερεύς ο πατήρ Αναστάσιο Ξένος. Του Αχιλλέα Καρτζόγλου μετατεθέντος στον Ιερό Ναό Αγίου Παντελεήμονος Κουσκουντσοκίου, δεξιός ιεροψάλτης διορίζεται ο Ιωάννης Χριστίδης, ο μετέπειτα ιερεύς στον Ιερό Ναό Ευαγγελιστρίας Βαθεοχωρίου. Την ίδια εποχή συμπίπτει και ο επαναδιορισμός ως προϊσταμένου του πατρός Ιωάννου Γαλάνη, ο οποίος προσεφέρθηκε ανέλαβε να με διδάξει την εκκλησιαστική βυζαντινή μουσική, καθώς προήλχετο από τα τάξεις των ιεροψαλτών. Δάσκαλοι μου επίσης στην εκμάθηση της βυζαντινής μουσικής υπήρξαν ο Βασίλειος Χριστίδης, ο ιός του Βασιλείου Χριστίδη Ιωάννης Χριστίδης και ο Γεώργιος Καρακάσης, ο αποκαλούμενος Κιτσούκ Ιάκωβος Ναυπλιώτης. Όλα αυτά συνέβαιναν κατά τα έτη 1940-1943 που ήμουν σπουδαστής στην Πατριαρχική Μεγάλη του Γένου Σχολή. Την εποχή εκείνη, στον Ιερό Ναό της Αγίας Εφημίας, Μητροπολιτικός Ναός της Επαρχίας Χαλκιδόνος, πρωτοψάλτης ήταν ο Αλέξανδρος Κεχαλιόπουλος. Τούτου μετατεθέντος στον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδος πέραν, μεταξύ πολλών υποψηφίων και μακράς δοκιμαστικής περίοδου, προκρίνεται και διορίζεται ο Γεώργιος Καρακάσης, ο οποίος είχε αναλάβει να συγκροτήσει χοροδία και έψαχνε δρομέστιχο. Μητροπολιτικός Ναός η Αγία Εφημία. Ποιμενάρχης ο Μητροπολίτης Χαλκιδόνος Μάξιμος, ο μετέπειτα Οικουμενικός Πατριάρχης Μάξιμος ο Πέμπτος. Αρχιδιάκονος της Μητροπόλεως ο Ιάκωβος Στεφανίδης, ο μετέπειτα αρχιγραμματεύς της Ιεράς Συνόδου και Μητροπολίτης Ικονίου, τον οποίον διεδέχθη ο Ιάκωβος Ζαναβάρης, ο μετέπειτα Μητροπολίτης Γερμανίας. Την προτροπή και μεσολαβήση του τελευταίου διορίζουμε ως πρώτος δομέστιχος παρά τον Γεωργίο Καρακάση, εμπλουτιζόμενος με πρόσθετες γνώσεις της βυζαντινής μουσικής, αλλά και μοιηθήσει στο γνήσιο πατριαρχικό ύφος. Κατά το έτος 1947 προάγουμε εις αριστερόν ψάλτην του Ιερού Ναού των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης Σταυροδρομίου, με χωράρχη στο δεξιό αναλόγιο τον Μάρκο Λίπα, τον μετέπειτα επίσκοπον Λεύκης. Στη νέα αυτή θέση διαδεχθήκαμε εγώ και ο Μάρκος τους παραιτηθέντες λόγω ηλικίας ιεροψάλτας Τάκη και Οδυσσέα. Το έτος 1948, μετά την παραίτηση του Πατριάρχου Μαξίμου του Πέμπτου, εκλέγεται Οικουμενικός Πατριάρχης ο Αποαρχιεπίσκοπος Αμερικής κ. Αθηναγόρας. Ούτως εκπληρών σχετική υπόσχεση στην αλβανική παροικία της Βοστόνης, χειροτονεί τον Μάρκο Λίπα εις επίσκοπον Λεύκης, προοριζόμενον για τη Βοστόνη, οπότε και παραιτείται ο Μάρκος Λίπας. Στην χειρεύσασαν αυτή θέση διορίζεται ως πρωτοψάλτης ο Χαράλαμπος Παπαχαραλάμπος, έχοντας ως αριστερόν τον ιεροψάλτην Τούλη Ξίδα. Φτάνοντας το έτος 1950 στρατολογούμε και υπηρετώ επί ένα έτος ως έφεδρος αξιωματικός. Ακολουθεί το 1952, οπότε διορίζομαι ως καθηγητής στο ζωγράφιο, τη μεγάλη της Γένου Σχολή, το Διακύμιο και το Κεντρικό Παρθεναγωγείο. Αδυνατόν όμως να ανταποκριθώ δεόντως στις ιεροψαλτικές υποχρεώσεις μου, αποφασίζω να μην επανέλθω στο αναλόγιο,
ως τακτικός και κατ' επάγγελμα, αλλά να παραμείνω ως ερασιτέχνης και θειασότης της εκκλησιαστικής μουσικής. Πάντως όμως, κατά παράκληση της Εκκλησιαστικής Επιτροπής του Αγίου Κωνσταντίνου, δέχτηκα να παραμείνω σύμβουλος της με δικαίωμα επιλογής του υποψηφίου νέου ιεροψάλτη, όχι μόνο του παρόντος, αλλά και των μελλοντικών πιθανών διορισμών. Με τη δική μου εισήγηση, αλλά με τη δική τους αξιοσύνη, διορίζονται κατά χρονολογική σειρά οι πρωτοψάλτε Ελευθέριος Γεωργιάδης, Νικόλαος Ιωσήφιδης και Θεοχάρης Ανεστίδης. Στη συνέχεια και μετά από μακρό χρονικό διάστημα αποχής από το αναλόγιο, διορίζομαι δεξιός ιεροψάλτης στον Ιερό Νεό του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου στα Καλαμίσια. Στα Καλαμίσια πρόεδρος της Εκκλησιαστικής Επιτροπής ήταν ο Ευάγγελος Λέτσης, φίλος μου και συνεργάτης μου στο εμπόριο. Ιεροψάλτη του ναού ο Χρήστος Καχαγιόπουλος και ο Ιωάννης Βασματζίδης, οι οποίοι ξαφνικά παραιτούνται. Προβληματισμένος ο φίλος μου ζητά να διοριστώ εγώ. Μη αντέχω στις πιέσεις του, υποχωρώ και αναλαμβάνω. Χρονολογίες δεν θυμάμαι μέχρι πότε έψαλα στα Καλαμίσια. Ακολουθεί ο διορισμός μου στον Ιερό Νεό του Αγίου Φωκά Ορτάκη. Ιεροψάλτη του ναού ο Παναγιώτης Κωνσταντινίδης και ο Αντώνιος Χεντές. Πρόεδρος της Επιτροπής ο Δημήτριος Δόντολου. Συνταξιώτης και φίλος του Μητροπολίτου Πέργης Ευαγγέλου. Παραιτηθέντος του Κωνσταντινίδη παραμονής της Μεγάλης Εβδομάδος και προγραμματιζόμενοι προσφεύγουν στη βοήθειά μου. Μη δυνάμενος να αρνηθώ, αποδέχομαι και ψάλλω μέχρι τον Δεκέμβριο του 1975, οπότε και μεταναστεύω στην Ελλάδα. Διαμένων από το 1975 και εντεύθεν στην πόλη των Αθηνών, ο Χαράλαμπος Παπαχαραλάμπους έψαλε δια μίαν διετίαν εις το δεξιόν αναλόγιον του Ιερού Ναού Αναλήψεως Νέου Κόσμου, κατά παράκληση φίλου του ιεροψάλτου του ναού, που δια προσωπικούς λόγους έπρεπε να απέχει των καθηκόντων του, αναπληρών αυτόν μέχρι την επιστροφή του. Ακολούθως, μη επιθυμών να αναλάβει δέσμευση ως ιεροψάλτης σε κάποιο ναό, επί σειρά αρκετών ετών πλαισίωσε το δεξιόν αναλόγιον του Ιδρυματικού Ιερού Ναού Παμμεγίστων Ταξιαρχών, Ταξιάρχης Παλαιού Φαλήρου, δίπλα στον εξαίρετο Κωνσταντινουπολίτη ιεροψάλτη και μαθητή του Ιακώβου Ναυπλιώτου, τον Σάβα Αβραμίδη, δια όσο διάστημα αυτός εκτελούσε καθήκοντα ιεροψάλτου στο αναλόγιο του Ταξιάρχη. Κατά το πίκος της μεγαλοσύνης αυτού, Κύριος Παχαραλάμπος ο ίδιος. και πασακίτης ένωτα συντήριε, ότι δια του σταθού των θάνατων κατήχησας. In alicitis vai, necte consuat, nastas in os monos pilatos. Ite acconet in margin coro, en ite accon eccorvesceor,
Επικαλούμαστε και την ανοχή σας και την υπομονή σας. Σήμερα αποδίδουμε ένα φόρο τιμής σε αυτούς τους ανθρώπους. Πολλοί μεταξύ μας υπάρχουν και Ελλαδίτες συνάδελφοι
δεν τους έχουν ακούσει, πολλοί από εμάς δεν προλάβαμε να τους ακούσουμε. Βρίσκουμε κάποια ηχητικά αποσπάσματα που μας έδωσαν, μας παραχώρησαν με πολύ αγάπη. Θέλω να σας πληροφορήσω ότι ο κύριος Παπαχαραλάμπους αυτή τη στιγμή μας παρακολουθεί ήδη διαδικτυακά. Του στέλνουμε την αγάπη μας, τους χαιρετισμούς μας και θα παρακαλέσω τον πρόεδρό μας, τον κύριο Κίσα, να αναγνώσει την τιμητική πλακέτα, η οποία επίσης θα το αποδοθεί. Ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, το μουσικολογιοτάτο κυρίου Χαραλάμπη Παπαχαραλάμπους, τιμής και ευγνωμοσύνης ένεκεν, δια την καθόλου προσφοράν αυτού εις την ιεροψαλτική παράδοση της Κωνσταντινουπόλεως, Αθήνηση τη 15η Μαρτίου του 2017ου έτους. Η ημερομηνία διαφέρει από τη σημερινή, διότι επρόκειτο εξ αρχής να γίνει την ημέρα εκείνη η εκδήλωση, αλλά λόγω ασθενειών και εκτάκτων γεγονότων ανεβλήθη για τη σημερινή. Γι' αυτό. Ο κύριος Παπαχαραλάμπους θέλει να μας ευχαριστήσει και να απευθύνει ένα μήνυμα στους παρόντες μέσω της τεχνολογίας. Αγαπητοί συνάδελφοι ιεροψάρτε, δεν μπορώ να κρύψω τον ευνηδιασμό μου για την τιμή που μου προσφέρει σήμερα ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως. Και τούτο διότι οι πάντες γνωρίζουν ότι βραβεία, τίτλοι και οφίκια ήθιστε να απονέμονται σε πρόσωπα διάσημα, τα οποία διακρίνονται ως κατέχοντα προσόντα που υπερέχουν άλλων ή σε πρόσωπα τα οποία έχουν προσφέρει πολύτιμη υπηρεσία στον τομέα της κοινωνικής ή επιστημονικής δραστηριότητός του. Ενώ εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι στον τομέα της ιεροψαρτικής υπήρξε ένας μέτριος μέχρι και καλός εκτελεστής της βυζαντινής μουσικής και τίποτε περισσότερο. Αυτό που εγώ μπορώ να σημειώσω και με την άδειά σας να υποβάλω στην αγάπη σας είναι το γεγονός ότι καθ' όλη την ιεροψαρτική διαδρομή μου διατήρησα ως γνώμονα την αρχή ότι η Εκκλησία είναι τόπος προσευχής και όχι τόπος που προσφέρεται για άτεχνες κραυγές και ανούσιες κορώνες. Και ακολουθώντας όλες τις βαθμίδες του αναλογίου, κανονάρχης, δομέστιχος, αριστερός ιεροψάτης, έφτασα μέχρι και πρωτοψάτης, προκρινόμενος πάντοτε στους ιερούς ναούς μεγαλονίμων κοινοτήτων της Κωνσταντινουπόλεως. Θέλω να πιστεύω ότι δεν ήταν τυχαίο το γεγονός αυτό. Το ίδιο πιστεύω ότι δεν είναι τυχαίο και η απόφαση του συλλόγου μας για την σημερινή εκδήλωση. Ο συλλογισμός αυτός με οδηγεί στο να αποδεχτώ την προσφερωμένη τιμή και να απευθύνω ένα τεράστιο και εγκάρδιο ευχαριστώ στον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας. Συγχρόνως όμως δράτω με τις ευκαιρίες να απευθύνω ένα θερμό συναδελφικό χαιρετισμό μαζί για την εκτίμησή μου και προς άπαντα τα εντιμότατα μέλη στην στήριξη των οποίων οφείλεται η ύπαρξη του Εναθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλου Κωνσταντινουπόλεως. Γεια σας.
Ο Θεοχάρης Ανεστίδης γεννήθηκε το 1924 στο Φανάρι. Αναφέρει ο ίδιος: «Έζησα στο Φανάρι με την αίσθηση ότι ευρίσκομαι στο πνευματικό κέντρο της Ρωμιοσύνης, εφόσον τα δημόσια κοινοτικά κτίρια, όπως η Μεγάλη του Γένους Σχολή, το Ιωακίμιο Παρθεναγωγείο και η Μαράσλιος Πατριαρχική Αστική Σχολή, επεβάλλοντο με τον όγκο, την θέση και τη μεγαλοπρέπειά τους. Κυρίως όμως το Φανάρι αποτελούσε για μένα και αποτελεί βεβαίως για τη Ρωμιοσύνη της πόλης το κέντρο της παγκοσμίου Ορθοδοξίας, εφόσον στο Φανάρι εδρεύει η Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία, η Alma Mater όλων μας. Είμαι ιδιαιτέρως ευτυχής, διότι έζησα στα χρόνια της έντονης παρουσίας του Ρωμαϊκού στοιχείου. Ακόμη και σε έναν συνήθι κυριακάτικο εσπερινό, ο Πατριαρχικός Ναός ήταν γεμάτος. Τα πρώτα μαθήματα της βυζαντινής ψαλτικής τέχνης έλαβε ενώ ήταν μαθητής της 5ης τάξεως στην Μαράσλιο Πατριαρχική Αστική Σχολή από τον άρχοντα λαμπαδάριο Ευστάθιο Βινγκόπουλο και τον άρχοντα πρωτοψάλτη Ιάκωβο Ναρπλιώτη στον πάνσεπτο Πατριαρχικό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Επίσης, κατά τη φοιτησή του στην Ιερά Θεολογική Σχολή της Χάλκης, διδάχθηκε την εκκλησιαστική μουσική από τον πρωτοψάλτη της Ιεράς Πατριαρχικής Μονής Ζωοδόχου Πηγής Βαλουκλή, Μιχαήλ Χατζιαθανασίου. Ως φοιτητής μάλιστα, κατά τις περιόδους των θερινών διακοπών, έψαλε στους Ιερούς Ναούς Αγίου Νικολάου Νεοχωρίου, Παναγίας Βλαχερνών και Παναγίας Μουκλείου. Τι σημαίνει για τον ίδιο η Θεολογική Σχολή Χάλκης? Στη Χάλκη γνωρίσαμε το αληθινό νόημα και την γοητεία της άσκησης. Μιας άσκησης χωρίς κατήφια, συνδεδεμένης άρρηκτα με την ευχαριστιακή σχέση με τη δημιουργία. Η προσφερόμενη παιδεία στην Χάλκη ήταν υψηλωτάτου επίπεδου και αυτό διότι η Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία, φορέας του πνεύματος της οποίας ήταν η θεολογική της σχολή στην Χάλκη, είχε ανέκαθεν ως κέντρο και σημείο αναφοράς της του ψαλμοδού «Δράξαστε παιδείας μήποτε οργιστεί Κύριος», ψαλμός 2, κεφάλαιον 12. Μετά την αποφοίτησή του από τη σχολή, το 1945 διορίστηκε στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου Χάλκης Πριγκιπονήσων. Έως την αναχώρησή του από την Κωνσταντινούπολη, το 1979, έψαλε διαδοχικά στους εξής Ιερούς Ναούς της Βασιλεύουσας: Αγίου Νικολάου Γαλατά, Παμμεγίστων Ταξιαρχών Μπαλατά, Αγίου Μινά Υψομαθίων, Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης Σταυροδρομίου, Παμμεγίστων Ταξιαρχών Μεγάλου Ρεύματος και Αγίου Δημητρίου Ταταούλων. Πώς περιγράφει ο ίδιος το ψαλτική παράδοση της Μεγάλης Εκκλησίας? Το πατριαρχικό ύφος είναι αυτό που διατηρήθηκε διαμέσου των αιώνων με την ακοή και ψάλεται μέσα στον πατριαρχικό ναό. Το πατριαρχικό ύφος είναι άγραφο, μεταδίδεται μόνον με την ακοή. Είναι ύφος ιδιάζων, ασύλληπτο, άνθος μουσικό που διέσωσε η παράδοση και διαμόρφωσε η μακρά και ένδοξη πλειάδα ιεροψαλτών για να φτάσει στην εποχή μας. Ο Πατριαρχικός Ναός ανέκαθεν εχρησίνευε ως διδασκαλείο του ύφους και της γνησιότερης απαγγελίας των εκκλησιαστικών μελών. Ο Θεοχάρης Ανεστίδης υπηρέτησε από το 1951 έως το 1979 ως θεολόγος καθηγητής και ως γραμματέας στα μείζωνα εκπαιδευτικά καθιδρύματα της Κωνσταντινουπόλεως, την Μεγάλη του Γένους Σχολή, το Ιωακίμιο Παρθεναγωγείο και το Ζάπιο Παρθεναγωγείο. Όταν εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα, αφοσιώθηκε στα καθήκοντά του ως εκπαιδευτικού και δεν ανέβηκε ποτέ στο αναλόγιο, πλην ελαχίστων περιπτώσεων συμψάλλοντας με Κωνσταντινουπολίτες ιεροψάλτες σε εόρτιες ακολουθίες. Δημοσίευσε με βάση τα βιώματά του και την τέχνη του τα εξής: Ευστάθιος Βινγκόπουλος, άρχον λαμπαδάριος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, 1882-1938. Η ψάλτης του Οικουμενικού Πατριαρχείου, σειρά πρώτη. Αθήνα, Σύνδεσμος των Εναθήνες Μεγαλοσχολητών, έτος 1996. Σελίδες 35 έως 51. Ανέκδοτες μουσικές συνθέσεις του Ευσταθείου Βινγκοπούλου, 1882-1938. Η Καθημάς Ανατολή, τόμος 4, έτος 1998, σελίδες 183 έως 206. Ο Σάμου και η Καρίας Ειρηναίος και το Πατριαρχικόν ύφος και ανυμνήσομεν. Εκκλησιαστική ύμνη ηχογραφημένη το 1930 από τη Μέλπο Μερλιέ. Αθήνα,
Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών, Μουσικό Λαογραφικό Αρχείο, έτος 2000, σελίδες 12 έως 16. Μιχαήλ Χατζιαθανασίου, μουσικοδιδάσκαλος, η μαρτυρία ενός μαθητού του, προσωπογραφία Κωνσταντινούπολης, 19ος έως 20ος αιώνας, Αθήνα, Εταιρεία Μελέτης της Καθημάς Ανατολής, έτος 2005, σελίδες 47 έως 83. λάβουμε μία επιστολή από την Κωνσταντινούπολη, την οποία θα αναγνώσω από τον πρόεδρο του ΣΥΡΚΙ, του Συλλόγου Συνδέσμου Ρωμαϊκών Κοινοτικών Ιδρυμάτων στην Κωνσταντινούπολη, τον μουσικολογιότατο και λογιμότατο Αντώνιο Παριζιάνο, ο οποίος διετέλεσε και μαθητής του κυρίου Θεοχάρους Ανεστίδη.
προς τα μουσικολογιότατα μέλη του Συνδέσμου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως Αθηνών. Με έκδηρη χαρά και υπερηφάνεια έλαβα την πρόσκλησή σας για την τιμητική εκδήλωση προς τιμήν αξίων δασκάλων και ιεροψαρτών της παραδοσιακής μας εκκλησιαστικής μουσικής, τους οποίους γνωρίζω και εκτιμώ ιδιαιτέρως, καθότι την χάνουν και δάσκαλοι μου. Δυστυχώς, ανηλυμένες υποχρεώσεις με εμποδίζουν να παρευρεθώ στην τελετή της 3ης Απριλίου. Θα παρακαλούσα, είναι δυνατόν να αναγνωστεί το παρόν κατά την τελετή. Ο πατέρας μου από παιδί με οδήγησε στο αναλόγιο και με δίδαξε πρακτικά την ψαλτική τέχνη, όμως ο κύριος Θεοχάρης Ανεστίδης είναι ο δάσκαλός μου, ο οποίος με υπομονή και κόπο με δίδαξε την εκκλησιαστική μουσική και τη θεωρία της. Εάν σήμερα κατέχω μία θέση στο αναλόγιο μεγαλονίμου κοινότητός μας, ψάρι στα εισόδια της Θεοτόκου του Πέραν, το οφείλω σε Αυτόν. Τον ευχαριστώ εκ βάθους καρδίας, εύχομαι ο Θεός να τον χαρίζει υγεία και να τον πολυετεί. Θα αναφέρω το κλασικό παράδειγμα για τον δάσκαλο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το οποίο έλεγε «Στους γονείς μου το ζήν, στο δάσκαλό μου το ζήν». Και προσθέτω, στον κύριο Ανεστίδη οφείλω το ψάλιν. Εκφράζω τα συγχαρητήριά μου και στους λοιπούς τιμωμένους δασκάλους μας και συγχαίρω το υπό την προεδρία του εντιμολογιωτάτου άρχοντος κ. Τάδε, το μιλούντος, Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως Αθηνών για τον αγώνα που δίδει να κρατήσει άσβεστο τη φλόγα της παραδοσιακής εκκλησιαστικής μουσικής Κωνσταντινούπολης 31 Μαρτίου 2017 με εκτίμηση Αντώνιος Παριζιάνος, άρχον λαμπαδάριος της Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως. Ο κύριος Παριζιάνος μας καλεί από την πόλη να... Μας κάλεσε μέσω του Skype και τον έχετε μπροστά σας. Κύριε Παριζιάννη, σας καλωσορίζουμε και σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ. Αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση που μέσω έτσι του διαδικτυακού συστήματος μπορώ και επικοινωνώ μαζί σας. Παρακολουθώ έξαρτη στην τελετή και βλέπω εκεί και πολλά γνώριμα πρόσωπα. Ο κύριος, βέβαια εγώ πρωτίστως θέλω να πω για τον δάσκαλό μου, τον κύριο Θεοχάρη Ανεστίδη. Είπατε πολλά, διαβάστηκε το βιογραφικό του, τα αναλόγια τα οποία έψανε, αλλά εγώ τον έζησα. Τον έζησα και σαν δάσκαλο στο Λύκειο, στο γυμνάσιο, στα θρησκευτικά και σαν δάσκαλο της Βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής. Είχε μεγάλη υπομονή και πρέπει να σας πω ότι αντί να κουραστεί εκείνος, κάποτε εγώ κουραζόμουν. Με τις ώρες, με επιμονή, με δίδασκε και αν σήμερα γνωρίζω τη μουσική γραφή, γνωρίζω μερικά, δηλαδή το καταδύναμη μουσικά στην εκκλησιαστική μουσική, το οφείλω στον κύριο Ανεστίδη. Τον ευχαριστώ πολύ που με δίδεται αυτή η ευκαιρία και τον εύχομαι πάντα να είναι γερός και να προσφέρει. Και σε εσάς εύχομαι καλή δύναμη όπως τόνισα. Επίσης θέλω να συγχαρώ τον κύριο Παπαμανολάκη, ο οποίος εδώ στην πόλη εκτός της ψαλτικής έχει αφήσει τα ίχνη του και με το βιβλίο του Αναμνήσεις 50 ετών 1928-1977, ένα εξαιρετικό βιβλίο για την περιοχή Φαναρίου και τον Παλατά. Και στον κύριο Χαράλαμπο Παπαχαραλάμπους, ο οποίος δεν ήταν δάσκαλός μου στο αναλόγιο, αλλά ήταν δάσκαλός μου στα εμπορικά στη Μεγάλη του Γένου Σχολή και πάντα απολάμβανα το μάθημά του με το Δούνε και Λαβίν. Και πολλά ακόμη έχω πολλές αναμνήσεις από το μάθημα του, ήταν πολύ ζωντανό. Όλους τους συγχαίρω, ιδιαίτερα βέβαια ευχαριστώ έτσι με μεγάλη συγκίνηση τον δάσκαλό μου τον κύριο Θεοχάρη Ανεστίδη και εύχομαι εκεί σε όλους τους παρόντες να την χάνουν της ιδίας εκτιμήσεως. Σας ευχαριστώ πολύ από την πόλη, σας στέλνω τους χαιρετισμούς, σας χαιρετώ, γεια σας. Να παρακαλέσουμε τον δάσκαλό μας, κύριε Παϊκόπουλε,
να το διαβάσετε και να το επιδώσετε και στον ηρανιστή. Το φως άναψε, παιδιά. Ο Εναθήνης Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως, το μουσικολογιοτάτο κυρίου Θεοχάρη Ανεστίδη, τιμής και ευγνωμοσύνης ένεκεν δια την καθόλου προσφοράν αυτού εις την ιεροψαλτική παράδοση της Κωνσταντινούπολεως. Αθήνε, τη 15η Μαρτίου 2017. Ο έφορος του συλλόγου μας, ο κύριος Διονύσιος Γούτσε, θα ανακοινώσει μια ευχαριστήρια επιστολή εκ μέρους του κυρίου Θεοχάρου Ανεστίδη. Είναι μεγάλη η τιμή η οποία γίνεται σήμερα προς εμέ των ελάχιστων. Ο λόγος μου δεν αρκεί για να εκφράσει την ευγνωμοσύνη μου προς τον Εναθήνε Σύλλογο Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως. Και χαίρομαι ιδιαιτέρως, διότι σήμερα τιμώνται και δύο εξαίρετοι διάκονοι της Κωνσταντινουπολίτικης ψαλτικής τέχνης και εγκάρδιοι φίλοι μου, η Σταμάτιος Παπαμενολάκης και Χαράλαμπος Παπαχαραλάμπους. Αγαπητοί ομότεχνοι συνάδελφοι, εντιεκπαιδεύσει στην Βασιλίδα των Πόλεων και εκλεκτών ακροατήριων. Η Βυζαντινή μελουργία είναι η ψαλτική τέχνη της Ορθοδόξου Ανατολικής Εκκλησίας. Πρόκειται περί μουσικής λατρευτικής, η οποία διακρίνεται δια την αυστηρότητα του ύφους, την σεμνότητα των μελωδικών γραμμών και την ιεροπρέπεια του ρυθμού. Τα ποιητικά λειτουργικά κείμενα, ενδεδειμένα με την αρμόζουσαν μελωδία, συνιστούν έκφραση μουσική, η οποία παιδαγωγεί εις Χριστόν. Ο χαρακτήρ της βυζαντινής μουσικής είναι πνευματικός και η αποστολή της είναι κατεξοχήν λατρευτική και λειτουργική. Αποτελεί ενδεδειγμένων μέσων προσεγγίσεως προς τα δογματικά αληθείας του Ευαγγελίου, πράγμα το οποίο κατενόησαν και επεσήμαναν οι θεοφόροι πατέρες και επακριβώς διετύπωσαν οικουμενικέ σύνοδοι. Δεν έχει μόνο αισθητική αποστολή, μολονότι η αίσθηση του ωραίου και υπάρχει και κατά τρόπον υπέροχων είναι ανεπτυγμένη. Επιδιώκει να δημιουργήσει μία εντύπωση καθαρός πνευματική, μέσα στην οποία η ψυχή του χριστιανού θα βρει την λύτρωση και θα στρέψει με ευλάβεια την προσοχή του προς τον ουρανόν, εις την κατά των Απόστολων Παύλων μέλουσαν πόλην, εις τους χώρους της αιωνίου γαλήνης και της πνευματικής μακαριότητος. Η βυζαντινή ψαλτική τέχνη είναι απλή και ταπεινή, αλλά και μέγιστον μάθημα υψηλής θεολογίας. Εις την ψαλμοδίαν, έλεγε ο Μέγας Βασίλειος, εν υπάρχει η τελεία θεολογία. Εν τούτης η ψαλμοδία είναι τέχνη εξόχως απαιτητική. Δεν αρκούν τα φωνητικά προσόντα για να εξελιχθεί κάποιος και να γίνει ψάλτης άξιος της αποστολής του. Απαιτείται συστηματική μελέτη, μακροχρόνια πείρα του αναλογίου και προπαντός μεγάλης χρονικής διαρκείας μαθητεία πλησίων πεπειραμένου ψάλτου, αρίστου γνώστου των παλαιών μαθημάτων, διότι αυτά κυρίως διασώζουν τον απόϊχον της βυζαντινής μελουργίας,
των χρόνων της μεγάλης ακμής. Είχα το ευτύχημα να λάβω τα πρώτα μου μαθήματα ενώ ήμουν μαθητής της 5ης τάξεως στην Μαράζλιον Πατριαρχική Αστική Σχολή Φαναρίου από τον Άρχοντα Λαμπαδάριον Ευστάθιον Βυγκόπουλον και τον Άρχοντα Πρωτοψάλτην Ιάκωβο Ναπλιώτην εις των πάσεπτων Πατριαρχικών Ναών του Αγίου Γεωργίου. Στην κατάρτισή μου συνέβαλαν ουσιωδώς και οι μείζονες μορφές των πατριαρχικών αναλογίων Μιχαήλ Χατζιαθανασίου, Κωνσταντίνος Πρίγκος, Θρασίβουλος Στανίτσας και Βασίλειος Νικολαίδης. Θέλω να πιστεύω ότι υπηρέτησα το Ιερών Αναλόγιον με πιστότητα στην Εκκλησία, στην τάξη και την παράδοση, εις το τυπικόν και το ύφος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, της Alma Mater όλων μας. Χάριτας και ευγνωμοσύνη οφείλω προς την εκθρέψασάν με εν χάλκη Ιεράν Θεολογική Σχολήν και τους σεβαστούς σχολάρχας και καθηγητάς μου εν αυτή, εις τους μακαριστούς Οικουμενικούς Πατριάρχας Αθηναγόραν και Δημήτριον και εις επτήν κορυφήν της Ορθοδοξίας των Οικουμενικών Πατριάρχων Κύριων Βαρθολομαίων, εις τους διδασκάλους μου εν τη Ιερά Τέχνη της Ψαλτικής, τη σεβασμίαν ιεραρχίαν και των κλήρων των Ιερών Ναών εις τους οποίους υπηρέτησα και εις τους ομοτέχνους ιεροψάλτας με τους οποίους συνέψαλα. Εκφράζω και πάλι την ευγνωμοσύνη μου εις τον εν Αθήνες Σύλλογων Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως και εύχομαι όπως ο Κύριος τους ενισχύει και τους κρατείνει στην υψηλήν των Αποστολήν ως θεματοφύλακος και συνεχιστού της από αιώνων μεταλαμπαδομένης ιεράς παραδόσεως της πατρόας Βυζαντινής Εκκλησιαστικής Μουσικής κατά το ύφος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας και των ενωριών της Βασιλίδος των Πόλεων. Εν κατακλείδη ανατρέχω εις τους ψαλμούς του προφήτου και βασιλέως Δαβίδ. Ενείτε τον Κύριον ότι αγαθόν ψαλμός το Θεό ημών ειδυνθεί ένεσης. Τελείωσε σε αυτό το σημείο η τίμηση των τριών σπουδαίων και πολύ αγαπητών μας κορυφαίων Κωνσταντινοπολιτών ψαλτών, στους οποίους ήταν μια υποφιλωμένη τιμή που ίσως και άργησε, μπορούμε να πούμε, και θα περάσουμε τώρα σε μια δεύτερη τιμητική εκδήλωση. Θα τιμήσουμε επίσης ως υποφιλόμενη τιμή δύο ανθρώπους του συλλόγου μας, δύο ανθρώπους τους οποίους οφείλει πάρα πολλά από την ύπαρξή του και την σημερινή του δράση ο σύλλογός μας. Θα ξεκινήσουμε από τον απόντα σήμερα, λόγω και εκείνος προβλημάτων υγείας, κυρίως της συζύγου του, αλλά και του ιδίου, από τον επί σειρά πολλών ετών αντιπρόεδρο του Συλλόγου και ιδρυτικό μέλος, μαζί με τον παρόντα πρώτο πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Σκούτα. Θα τιμήσουμε τον κύριο Χρήστο Ξενόπουλο. Ας δούμε σύντομα έτσι ποιος είναι ο κύριος Ξενόπουλος. Ο Χρήστος Ξενόπουλος γεννήθηκε την 15η Ιουνίου 1933 στην περιοχή των Υψωμαθίων, Υψωμάτων Θείων της Κωνσταντινουπόλεως, στην πατρική οικία της μητρός του Βασιλικής, από όπου 2 μήνες μετά μετήκησε η οικογένειά του στο Επταπύργιον Γεντίκουλε, όπου μεγάλωσε και διέμεινε μέχρι το 35ο έτος της ηλικίας του. Παιδί 6 ετών ακόμη, με παρακίνηση του πατρός του Ιωάννου Ξενοπούλου, ανέβηκε στο δεξιό αναλόγιο του μεγαλοπρεπούς ενοριακού Ιερού Ναού Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης στο Γεντίκουλε, σχεδόν παραπλεύρος στην Ιεράν Βυζαντινή Μονή των Στουδιτών. Έτσι ξεκίνησε τα πρώτα ψαλτικά του βήματα στον πολυμελή χορό, μαζί με άλλα παιδιά που πλαισίωναν τον δεξιό ψάλτη Ιωάννη Αναγνωστόπουλο και τους βοηθούς του.
Προσκληθείς να ψάλει στον ναό κάποια Κυριακή ο άρχον πρωτοψάλτης της Μεγάλης του Εκκλησίας Κωνσταντίνος Πρίγκος, διέκρινε μεταξύ των παιδιών τον μικρό Χριστό που ξεχώριζε με την διαπεραστική του φωνή και μετά το πέρος της ακολουθίας προέτρεψε τον πατέρα Ιωάννη Ξενόπουλο να του φέρει τον ιόν του στο Πατριαρχικό Αναλόγιο και μάλιστα επίμονα επισκεπτόμενος τον πατέρα στον χώρο της εργασίας του. Όμως, παρά την επιμονή του άρχοντος πρωτοψάλτου και τα ισχυρά κίνητρα, ο Ιωάννης Ξενόπουλος, λόγω της αποστάσεως που χώριζε την οικία του από το φανάρι, απέρριψε την πρόταση. Έτσι ο Χρήστος Ξενόπουλος παρέμεινε στο χορό του ναού, δίπλα στον Ιωάννη Αναγνωστόπουλο. Εκεί μετά από 3 έως 5 χρόνια, μέσα από τα παιδιά γνώρισε τους Γεώργιο Τσαούσι, Γεώργιο Κουρεμένο και Γεώργιο Μιωτέλη, με τους οποίους συνδέθηκε με ισχυρούς δεσμούς φιλίας. Οι ίδιοι έψαραν πολλάκις αναπληρώνοντας τον δεξιό ψάλτη που είχε αρχίσει να απέχει σταδιακά λόγω προχωρημένης ηλικίας. Μετά την οριστική αποχώρηση του Ιωάννου Αναγνωστόπουλου από το δεξιό αναλόγιο, ο Χρήστος Ξενόπουλος άρχισε να πηγαίνει μαζί με τον συμμαθητή του πρόδρομο και τον πατέρα αυτού Νικόλαο Απτόσογλου, εγγονός και γαμπρός του Μιχαήλ Χατζιαθανασίου, στο αναλόγιο του Ιερού Ναού της Σταυροπηγιακής Ιεράς Μονής Ζωοδόχου Πηγής Βαλουκλή, όπου έψαλα μέχρι της κοιμήσεώς του ο μεγάλος διδάσκαλος και πρωτοψάλτης. Όμως, λόγω και πάλι της μεγάλης αποστάσεως από το σπίτι του και την δυσκολία προσβάσεως, μετά από λίγο διάστημα επιστρέφει στην ενορία του, όπου βρίσκει στο δεξιό αναλόγιο τον Αναστάσιο Γαβαλά, εκ των μαθητών του Κωνσταντίνου Πρίγκου. Παρέμεινε πλησίον αυτού αρκετό διάστημα, όμως παράλληλα δεν παρέλειπε να πηγαίνει και στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου Μακροχωρίου, σε απόσταση 15 λεπτών με τρένο από το σπίτι του στα Υψομαθιά, όπου έψαλε ο Νικόλαος Αναστασιάδης, μετέπειτα άρχον πρωτοψάλτης της Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως, με τον οποίο συγκατοικούσαν σε γειτονικά σπίτια στην ίδια περιοχή. Ταυτόχρονα πήγαινε κατά διαστήματα και στον Ιερό Ναό Αγίου Μινά Υψομαθίων, όπου έψαλε ο γυρεός άρχον πρωτοψάλτης της Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινουπόλεως Χουμούσογλου, διδάσκαλος πολλών επιφανών ψαλτών όπως ο Θρασίβουλος Στανίτσας, Δημήτριος Μαγούρης και άλλοι, επιδιώκοντας να διδαχθεί και από αυτόν όσα το δυνατόν περί την ψαλτικήν τέχνη. Επιστρέφοντας ακολούθως και πάλι στην ενορία του, συνέστησαν μαζί με τον κατά 3 έτη νεότερο φίλο του Γεώργιου Τσαούση πολυμελή χοροδία και έψαραν μέχρι τα γεγονότα της 6ης-7ης Σεπτεμβρίου 1955 στον περικαλή ενοριακό ναό Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, αρχικά από το δεξιό αναλόγιο. Με το λίγο διάστημα καλούν με την σύμφωνη γνώμη της Εφοροεπιτροπής του Ναού τον διδάσκαλο τον Νικόλαο Αναστασιάδη Σαραφίδη και παραχωρώντας εις αυτόν τιμής ένεκεν το δεξιό αναλόγιο, πλαισιώνουν με την χοροδία το αριστερό. Έτσι, ο Χρήστος Ξενόπουλος είχε και την αγαθή τύχη να απολαμβάνει μεταξύ άλλων και το μεγαλοπρεπές ιακωβικό ύφος του μεγάλου διδασκάλου που άφησε εποχή ιδίως όταν ήταν νέος, προτού να απολέσει πολλά από τα χαρίσματα της φωνής του από σοβαρή ασθένεια που του στέρισε την ακοή. Όταν αποχώρησε ο Νικόλαος Αναστασιάδης από το Επταπύργιο Γεντίκουλε, μετά της οικογένειας του δια να εγκατασταθεί στην περιοχή του Πέραν και την συνοικία Τζιχαγκύρ, η χοροδία όπου συμμετείχε και ο Χρήστος Ξενόπουλος ανέλαβε εκ νέου το δεξιό αναλόγιο του ναού και έψαλε υπό την επίλεκτη χοραρχία του Γεωργίου Τσαούση ως τις απελάσεις του 1964, οπότε ο ίδιος εξαναγκάζεται να φύγει από την πόλη για την Αθήνα. Από το 1964 μέχρι το 1968 ο Χρήστος Ξενόπουλος έψαλε με την χοροδία στο δεξιό αναλόγιο του ναού εκ περιτροπής, όπως καθιέρωσαν με το έτερο επίλεκτο μέλος της χοροδίας Νικόλαο Νικολαίδη, ανά μία Κυριακή έκαστος, εναλλασσόμενοι στα δύο αναλόγια. Παράλληλα ο ίδιος, έχοντας συστήσει εντολή της Μεγάλης Αρχιδιακονίας επί εποχής μακαριστού Πατριάρχου Αθηναγόρου
μεικτή χοροδία, στην οποία μετήχε και η γνωστή για την σπάνια καλυφωνία της αδελφή του Ισμήνη και άλλες κυριές, καλείται και ψάλει σε μεγάλες εορτές και σε πανηγύρες διαφόρων ιερών ναών. Το έτος 1968 μετακομίζει στην συνοικία Πέραν επί της Λεωφόρου Ανεξαρτησίας, όπου και η επιχείρησή του γουναρικών και δερματίνων ειδών, ασκώντας ως επάγγελμα μια τέχνη στην οποία διακρινόταν ως άριστος. Το 1968 ψάλει δια ένα μόνο χρόνο εις τον Ιερό Ναό Αγίου Στεφάνου του ομονίμου κατά πράσινου προαστίου τουρκιστή Γεσίλκεϊ, πράσινο χωριό. Από το 1969 και μετά δεν λαμβάνει μόνιμο αναλόγιο Ιερού Ναού ως διορισμένος ψάλτης, αλλά ψάλει κατά καιρούς στον Ιερό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος εις Ιεράς Μονής του Χριστού Σωτήρος, εις περίοπτο λόφο της νήσου Πριγκίπου επί εποχής του ιερέως Ιωάννου Νευρίδου. Την ίδια εποχή στον μεγαλοπρεπή Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου Πριγκίπου έψαλε ο περίφημος πρωτοψάλτης και μουσικοδιδάσκαλος Στέφανος Μπρούσαλης, μετά του μαθητού του και μετέπειτα άρχοντος πρωτοψάλτης της Μεγάλης του Εκκλησίας Λεωνίδου Αστέρη, τους οποίους ο Χρήστος Ξενόπουλος απολαμβάνει ψάλλοντας όποτε μπορούσε. Από 10 Ιανουαρίου 1975, εξαναγκαστής να εγκαταλείψει οριστικά την πόλη, εγκαθίσταται εις Αθήνας στην περιοχή Νέας Σμύρνης, δημιουργώντας εκ νέου επιχείρηση γουναρικών και δερματίνων ειδών, όπως και στην πόλη. Την 25η Ιανουαρίου 1976, εις τον περικαλή Ιερό Ναό Αγίας Φωτεινής Νέας Σμύρνης, ενυμφεύθη την σύζυγό του Ελένην, κόρη του Σάβα Σαράφογλου, διαμένοντες μέχρι σήμερα στον Δήμο Νέας Σμύρνης. Ερχόμενος της Αθήνας ο Χρήστος Ξενόπουλος, μετά την τακτοποίησή του και την επαναλειτουργία της επιχειρήσεώς του, συναντά εκ νέου τον παιδικών φίλο και συνάδελφο επί των αναλογίων Γεώργιο Τσαούσιν και προχωρούν μαζί και με τον Γεώργιο Μιωτέλη και άλλους στην επανασύσταση της χοροδίας, στην οποία πέραν των Κωνσταντινοπολιτών μετέχουν σταδιακά ολοένα και περισσότεροι συνάδελφοι Ελλαδίτες ιεροψάλτες. Το 1984 πρωτοστατεί μετά του Γεωργίου Τσαούση, του Γεωργίου Μιωτέλη, του Ιωάννη Σκούτα και άλλων ιδρυτικών μελών εις την σύσταση του εν Αθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως, προσδίδοντας εις την χοροδία και υπόσταση νομικού προσώπου. Ο ίδιος υπηρέτησε τον Σύλλογο επί μία δεκαετία από την θέση του Αντιπροέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου παρά το Προέδρο και κουμπάρο του Ιωάννη Σκούτα, με τον οποίο συνδέεται με δεσμούς φιλίας. Ο Χρήστος Ξενόπουλος συμμετέχει ενεργά και με πάθος στην χοροδία, η οποία πέραν των συναυλιών, των ηχογραφήσεων και εταίρων δραστηριοτήτων ψάλει για αρκετό διάστημα με όσα μέλη αυτής δεν είχαν υποχρεώσεις σε άλλους ναούς, στην Αγία Φωτεινή Νέα Σμύρνης και στην Παναγίτσα Παλαιού Φαλήρου κατά την τελουμένη Δευτέρα Λειτουργία. Ο Χρήστος Ξενόπουλος, πέραν της πολυετούς παρουσίας του και της προσφοράς στην χοροδία του Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως, ως έμπειρος ιεροψάλτης και ερμηνευτής, αφοσιώθηκε με ιδιαίτερο ζήλο στην μελέτη της βυζαντινής και της αρχαίας ελληνικής μουσικής, ερευνώντας την έννοια των μουσικών φθόγκων της αρχαίας Ελλάδος. Του συλλόγου μας, τον κύριο Νικόλαο Τυροβόλη, συνειδητικός τέλεχος και παλιό γνώριμο από χρόνια και συνεργάτη του κυρίου Ξενόπουλου, να αναγνώστηκε την πλακέτα. Ο εν Αθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως αγορεύει τον εντιμότατον κύριον Χρήστον Ξενόπουλον, επίτιμων αντιπρόεδρων, τιμής και ευγνωμοσύνης ένεκεν δια την καθόλου προσφοράν αυτού. Αθήνεση τη 15η Μαρτίου 2010. Σειρά έχει ο πρώτος πρόεδρος, ο συμβάλλον τα μέγιστα στην ίδρυση του Συλλόγου,
και με μεγάλη προσφορά ο κύριος Ιωάννης Κούτας. Ας τον γνωρίσουμε. Ο Ιωάννης Χρήστος Κούτας εγεννήθη στον Καταράκτη του νομού Άρτης το 1938. Εφοίτησε στο Δημοτικό Σχολείο Κρυοπηγής και Καταράκτου του χωρίου Καταράκτου Άρτης από το 1947 έως το 1953. Το 1953 εισήχθη κατόπιν επιτυχών εξετάσεων εις το οκτατάξιον γυμνάσιον Αγνάντων Άρτης και εφοίτησε ναυτώθη στην πρώτη τάξη. Από τη Δευτέρα έως και την τρίτη τάξη εφοίτησε στο ενάρτη πρώτων γυμνάσιων Αρένων ως οικότροφος του οικοτροφείου της Ιεράς Μητροπόλεως Άρτης, επιμητροπολίτου ταύτης του μετέπειτα μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος κ. Σεραφείμ, ούτινος τι αποφάση προσελήφθη και αρχιμανδρίτου του αργότερου Μητροπολίτου Νέας Μήνης κ. Χρυσοστόμου Βούρτσου. Δια λόγους οικονομικούς, εναγκάστη να διακόψει τα σπουδάς αυτού και αφού εργάστη στις διαφόρους εργασίες, υπηρέτησεν ενέτεση εις των ελληνικών στρατών ως γραφεύς πεζικού, μετά την αφιπηρέτηση εκ των τάξεων του οποίου συνέχισεν τα σπουδάς εις το εναγνάντης άρτιων γυμνασίων του οποίου απεφύτησεν το 1964. Το ίδιο έτος εισήχθη κατόπιν επιτυχών εξετάσεων στην Πάντιον Ανωτάτη Σχολή Πολιτικών Επιστημών, νυν Πάντιον Πολυπιστήμιων, εξής και έλαβε το πτυχίο εις των κλάδων των πολιτικών επιστημών. Επίσης, κατόπιν επιτυχών εξετάσεων εισήχθη και στη Φιλοσοφική Σχολή του Αθήνης Πανεπιστημίου και Καποδιστριακού, εξής και απεφύτησε λαβών το πτυχίο του καθηγητού φιλολόγου. Εν συνεχεία εφύτησε στη Νομική Σχολή του Αθήνης Εθνικού Πανεπιστημίου και υπηρέτησε κατόπιν εξετάσεων εις το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης ως πολιτικός υπάλληλος επί σχέσης εργασίας ιδιωτικού δικαίου. Επίσης, κατόπιν εξετάσεων εις το Υπουργείο Εμπορίου, εις το Ταμείο Επικουρικής Ασφαλίσεως Προσωπικού Ελληνικής Εταιρείας Υδάτων, τελικώς, επίσης κατόπιν επιτυχών εξετάσεων στο Ανώτατο Δημοσιονομικών Δικαστήριων, το Ελεγκτικών Συνέδριων, στο οποίο έλαβε τον βαθμό ματάρχη και υπηρέτησε ως επίτροπος της Ματάρχης στην Ερμούπολη της νήσου Σύρου του Νημού Κυκλάδων, ως επίτροπος διευθυντής στο ΙΚΑ, ως αναπληρωτής επίτροπος διευθυντής στο Υπουργείο Εργασίας, ως επίτροπος διευθυντής στο ΙΚΑ, ως αναπληρωτής επίτροπος διευθυντής στο Υπουργείο Παιδείας, ως προσωπάρχης του Ελεγκτικού Συνεδρίου, ότε πρόεδρος τούτου ήταν ο Αναστάσιος Γκόνης και ως βουλευτής επικρατείας και νυν υπηρετεί ως διευθυντής του Ελεγκτικού Συνεδρίου, ως επίτροπος διευθυντής στην διεύθυνση νομολογίας του Ελεγκτικού Συνεδρίου, ως επίτροπος διευθυντής στην τετάρτη διεύθυνση του Ελεγκτικού Συνεδρίου. Διορίστηκε στο Συμβούλιο Ελέγχου της Δημοσίας Επιχειρήσεως Ηλεκτρισμού για τον έλεγχο των δαπανών της επιχειρήσεως, καθώς και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων, υπό του οποίου εστάλει ως πρόεδρος της Γενικής Συνελεύσεως των Μετόχων της πρώην Χροπέη, δια τη διατήρηση της οποίας απέστειλε εμπιστευτική έκθεση προς το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΟΦ, όπως και προς τον αρμόδιο Υπουργό Υγείας και Προνοίας. Διορίστηκε επίσης ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Φαρμακολογίας και Τεχνολογίας ΙΦΕΤ. Λόγω της ιδιότητας αυτού ως δικαστικού υπαλλήλου, διορίστηκε και εξετέλεσε επιτυχώς τα καθήκοντα των αντιπροσώπου της Δικαστικής Αρχής στην κοινότητα Γέργερης Ηρακλείου Κρήτης, κατά τις εθνικά βουλευτικά εκλογάς και τα του Ευρωκοινοβουλίου, κατά τις εθνικά βουλευτικά εκλογάς στην Κομμόπολη Ξυλοκάστου Κορινθίας, κατά τις εθνικά εκλογάς στην κοινότητα Μικροσπηλιάς Άρτης, κατά τις εθνικά εκλογάς στην κοινότητα Ράμιας Άρτης, κατά τις δημοτικά και κοινοτικά εκλογάς στην κοινότητα Αγνάντων Άρτης. Εκδημάτισε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανεπιστημιακής Συνομοσπονδίας Ελλάδος, Γενικός Γραμματέας Ομοσπονδίας Αδελφοτήτων Τζουμερκιωτών, Γενικός Γραμματέας του Επιστημονικού Συλλόγου Υπαλλήλων Ελεγκτικού Συνεδρίου, Πρόεδρος της Συναθήριας Αδελφότος Καταρακτινών Άρτης η Αγία Κατερίνη, επί σειρά ετών. Πρόεδρος του Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, Πρόεδρος του Μουσικοφιλολογικού Συλλόγου Ορφέας Καλιθέας, ως και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Υπαλλήλων Ελεγκτικού Συνεδρίου, καθώς και μέλος των Σύλλογων Ιστορικού Αγώνος της Παλινιανεσίας της Δυτικής Στερεάς Ελλάδος, όπως επίσης και μέλος της Εθνικής Ενώσεως Βορείων Ελλήνων, Υπηρωτών, Μακεδόνων και Θρακών. Συμμετέχει επίσης ως πρόεδρος και εις άλλα σωματεία εθνικού σκοπού και κοινωνικούς χαρακτήρους ή επιστημονικά και διοργάνωσε πολλές εκδηλώσεις, συναυλίες, ομιλίες, καθώς και συνέδρια τόσο στον νομό Αττικής όσο και εκτός τούτου. Εργάζεται δραστηρίως και στήθη πρωτοβή του Γεωργίου Παπαγεωργίου εις τον άρτη Άρσος Λόγου και Τέχνης επί Δημάρχου Κωνσταντίνου Βάγια. Ενυμφεύει την φιλόλογο καθηγήτρια Πινελόπιν Καψάλη Εξιονίας, ερκούση στην καταγωγή και επέκτησε με ταυτής τρία τέκνα την Ιουλία, πτυχιούχο της Φιλοσοφικής Σχολής του Αθήνης Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, νυν καθηγήτρια, τον Χρήστον, πτυχιούχο της Νομικής Σχολής του Αθήνης Εθνικού Πανεπιστημίου και την Ελεάνα, πτυχιούχο του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εξέδωσε το βιβλίο Λογιστικών
νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και την άλλη διατάξει, συμβολή στην κωδικοποίηση των περινομικών προσώπων δημοσίου δικαίου διατάξεων 1852-1881, Αθήνε 1982. Εκ των εκδόσεων Παπαζήση, έργων ογκώδες 1070 περίπου σελίδων. Επίσης εξέρω το βιβλίο Αγία Κατερίνη Καταράκτου Άρτης, Αθήνε 1992, μέσω και διαλογαριασμών της Αναθήνες Αδελφότος Καταρακτινών Άρτης η Αγία Κατερίνη. Εκδίδει και διευθύνει τοπική λυσίδης περιοδικών Ολόγιος ΠΑΝ, άνευ διακοπής επί 34 συναπτά έτη. Δημοσίευσαν κατά καιρούς διάφορα άρθρα και μελέτας των ημερήσεων ή περιοδικών τύπων και προλόγησε διάφορα εκτατά βιβλία, των οποίων επιμελήθη την έκδοση διαλογαριασμών τρίτων, όπως το βιβλίο του Χριστοφόρου Θανασί Παπά, Ζεστά και Κρύα, το βιβλίο του Κωνσταντινουπολίτου Χρήστου Ιωάννου Ξενοπούλου, Ο συσχετισμός των ήχων της εκκλησιαστικής βυζαντινής μουσικής με των αρχαίων ελληνικών τρόπων ήχων. Η ομαλή σειρά των βυζαντινών ήχων για να πλαγιάσουν απολύτως οι πλάγιοι ήχοι προς τους κυρίους ήχους αυτών. Αθήνε 1997. Και τρίτον, το σύμμιχτα ανάλεκτα διάφορα του Γεωργίου Πάστρα κλπ. Ο σύλλογος μας νομίζω οφείλει εμπολής την ίδρυσή του και την παρουσία του σήμερα στον κύριο Σκούτα, στον οποίο χρωστάμε ευγνωμοσύνη. Τέτοιους προέδρους αξίζει ο σύλλογός μας και είχε πρώτον τον κύριο Σκούτα και τον διεδέχθη ο κύριος Κίσας. Θα παρακαλέσω τον νυν πρόεδρο να έρθει να επιδώσει την τιμητική πλακέτα στον κύριο Σκούτα. Ο εν Αθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως ανεγορεύει τον εντιμότατον κύριον Ιωάννη Σκούταν επίτιμων πρόεδρων, τιμής και ευγνωμοσύνης ένεκεν δια την καθόλου προσφοράν αυτού. Αθήνηση 15 Μαρτίου της χειριοστού 7ου και 10ου έτου. Σεβαστοί ομίγυροι, θα ακολουθήσω τον αρχαίο. Ου πολλό δέο χάριν έχειν το Διοικητικό Συμβουλίο του εν Αθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως δια την προσγενωμένην μη σήμερον τη 3η Απριλίου 2017 τιμήν. Σεμνήνομαι ότι κατά την διάρκεια της θητείας εμού ως Προέδρου του εν Αθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως επετέλεσα το ιερόν καθήκον προς την ιεράν τέχνη της Βυζαντινής Εκκλησιαστικής και Λατρευτικής Μουσικής, αναδειχθήσεις εις κλασικών επίπεδων υπομόνου του ελληνικού Βυζαντίου, τίντε ιεράν πόλην του Πνεύματος την Κωνσταντινούπολην, τίντε πατρίδα Ελλάδα και των εν γέννη πολιτισμών των Ελλήνων Ορθοδόξων. Ευελπιστώ, κύριε Πρόεδρε, ότι εσείς οι συνεχιστέ της Ιεράς Παραδόσεως θα μεταβείτε εν σώματι εις τον εν Ιεροσολύμης πανίερων ναών της Αναστάσεως, δια να ψάλετε τα μαθήματα της Μεγάλης Εβδομάδος και τούτο να μεταδοθεί δια της τηλεοψίας τηλεοράσεως κατάλληλος ανά την οικουμένην
προς δόξαν Θεού και του ελληνισμού, αλλά και της κλασικής ή βυζαντινής εκκλησιαστικής λατρευτικής μουσικής, καθώς επίσης και εις των ιερών ναών του Αγίου Γεωργίου, του Σεπτού Πατριαρχείου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, κατά των αυτών τρόπων, προς εκπλήρωση ενός μεγάλου ονείρου και μιας μεγάλης επιθυμίας του πρώην Προέδρου αυτών. Παρακολουθώ με τα αμοιότου ενδιαφέροντος την όλη δράση του Συλλόγου και ανδάνω εμαυτόν δια την επιτυχή συνέχιση του έργου του εγγενιαστέντος και αναπτυχθέντος υπό του μουσηγέτου και μουσοπόλου Γεωργίου Αθανασίου Τσαούση και του αξίου συνεχιστού άρχοντος δομεστίκου Δημοσθένους Παϊκοπούλου. Η απόφαση σημών να ονομάστε την αίθουσαν ταύτην, αν καλώς αντελήφθην, του Μεγάρου του εν Αθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινούπολεως εις αίθουσαν Γεωργίου Τσαούση, αξίζει επένου και πολλών θερμών συγχαρητηρίων. Παρακαλώ το χειροκρότημά σας για τον αείμνηστο Γεωργίου Τσαούση. Ευχαριστώ όλους όσοι εξ ημών εργάστητε ανιδιοτελώς υπέρ εκπληρώσεως των σκοπών του Συλλόγου και εύχομαι όσοι εν ζωή να έχετε υγείαν και όλα τα άλλα αγαθά περιττών να ελείπωσιν. Εύχομαι καλήν Ανάσταση και μεταηγείας, ευτυχίας και ευδαιμονίας το ελθόν έτος 2017, το οποίο να είναι απειλαγμένον των προβλημάτων των προηγουμένων ετών. Έρωστε και ευδαιμονείτε. Πάτερ Σεραφείμ, προσγάρ το τελευταίον εκβάν, έκαστον των πριν υπαρξάντων κρίνετε. Τα ευλογία σας, υπέρ εμού και του Συλλόγου. Σας ευχαριστώ πολύ. Μετά από την συγκινητική ομιλία και την όλη παρουσία του πρώην Προέδρου του κυρίου Σκούτα, θα θέλαμε να έχουμε εδώ σήμερα και έναν ακόμη πολύ αγαπητό σε όλους μας άνθρωπο. Πολύ του οφείλαμε πάρα πολλά, μάθαμε πολλά από αυτόν. Είχαμε τη χαρά να τον έχουμε χωράρχη, πρώτο χωράρχη της χοροδίας πριν από τον δάσκαλο μας τον κύριο Παϊκόπουλο. Δυστυχώς ο κύριος τον πήρε πολύ γρήγορα από κοντά μας και σήμερα περιοριζόμαστε σε ένα ακόμη πνευματικό μνημόσυνο. Το τονίζω, ένα ακόμη, δεν είναι η πρώτη φορά, αν και έχει λεχθεί από κάποιους ότι δεν τον έχουμε τιμήσει και παλαιότερα. Σήμερα εις εκπλήρωση μιας οφειλωμένης πάλι τιμής ήρθε η ώρα να τιμήσουμε τη μνήμη του ονομάζοντας αυτό τον χώρο, αυτό τον καλέσθητο χώρο που ήταν ένα όνειρο ζωής για όλους μας. Περιμέναμε να δημιουργηθεί ώστε αυτή εδώ η αίθουσα να πάρει το όνομά του νυν και αεί και στους αιώνας να το φέρει. Ας θυμηθούμε λίγο τον αείμνηστο πρώτο χωράρχη μας, τον Γεώργιο Τσαούση.
κύριο Τσαούση, είναι σήμερα εδώ να μας μιλήσει ο πατήρ Σεραφείμ Φαράσογλου. Τον καλό. Ζητώ συγγνώμη. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Εναθήνες Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως για την χαρά και την τιμή που μου έδωσαν την ευκαιρία να λάβω τον λόγο απόψε για τον αγαπητό και αλυσμόνητο Γεώργιο Τσαούση. Εντιμότατοι άρχοντες της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, μουσικολογιότατοι κυρίες και κύριοι. Όπως όλοι οι Κωνσταντινουπολίτες γνωρίζουμε καλά, ένα από τα σπουδαιότερα στοιχεία τα οποία συνθέτουν την ταυτότητα του Ρωμιού της πόλης είναι και η παραδοσιακή μουσική της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Μεταξύ των παραδόσεων που κληρονομήσαμε από τους προγόνους μας, ήθη και έθιμα, χορούς, θρησκευτικές τελετές κλπ. Σπουδαίο κρίκο αποτελεί και η βυζαντινή μουσική, που για όσους την καταλαβαίνουν είναι ένας ανεκτήμητος καλλιτεχνικός θησαυρός. Η θρησκευτική μας μουσική είναι γνωστή ως βυζαντινή μουσική. Το όνομά της μαρτυρεί την καταγωγή της. Είναι το βυζαντινό μέλος το οποίο διαφυλάχθηκε μέχρι σήμερα αναλύωτο στην πηγή της, την Κωνσταντινούπολη και δι στον Πατριαρχικό Ναό. Με τη μουσική αυτή ευλόγησε η Εκκλησία μας τη βάπτισή μας. Με αυτή παραστάθηκε στη δημιουργία της οικογένειές μας, τους γάμους μας. Με αυτή προέπεμψε επί αιώνες τους προγόνους μας στην άλλη ζωή. Με τη μουσική αυτή γαλουχηθήκαμε στους ναούς της πόλης. Θα συντομεύσω για να μην σας κουράσω. Σήμερα λοιπόν συγκεντρωθήκαμε εδώ για να τιμήσουμε τον άξιο αυτό εργάτη του αναλογίου που υπηρέτησε ως χωράρχης στην Εκκλησία με την ικανότητα και την εμπειρία και την ευαισθησία που τον διέκρινε. Ο Γεώργιος Τσαούσης γεννήθηκε στις 26 Σεπτεμβρίου του 1936. Μικρό παιδί ανέρχεται στο αριστερό αναλόγιο του Ιερού Ναού των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης της Μεγαλονίμου κοινότητος Γεδίκουλε, κοντά στο Γεώργιο Αποστολίδη, με δεξιό τον Αναστάσιο Γαβαλά. Αργότερα μαθητεύει, πρώτα κοντά στον Μιχαήλ Χατζιαθανασίου και έπειτα στον ονομαστό πρωτοψάλτη της εποχής Νικόλαο Αναστασιάδη, τον επωνομαζόμενο Μπακαλιάρο. Είχε δε το ευτύχημα να ακούσει τους περισσότερους από τους μεγάλους διδασκάλους της βυζαντινής μουσικής, κυρίως τον Κωνσταντίνο Πρίγκο και τον Θρασίβουλο Στανίτσα, με τον οποίο συνεργάστηκε τα μετέπειτα χρόνια και συμμετείχε στην μεγάλη χοροδία των μουσικοφίλων. Τον απορροφά κυριολεκτικά η Εκκλησία και το αναλόγιο. Αφιερώνεται σε αυτήν την υμνολογία και την εκκλησιαστική μουσική. Διακρίνεται αμέσως το ταλέντο του από τους φίλους του. Τον αναγνωρίζουν για το εξαίρετο χάρισμά του στα ψαλτικά. Ήδη από την ηλικία των 16 ετών του εμπιστεύεται η Εκκλησία το αριστερό αναλόγιο του Αγίου Μινά στα Ψωματιά με δεξιό τον θεολόγο Ιωάννη Γούναρη. Ο ενθουσιασμός, ο ζήλος και η αγάπη του για τη βυζαντινή μουσική τον προωθεί ώστε πολύ σύντομα, το έτος 1952,
να αποφασίσει με τους φίλους και πρώτους συνεργάτες του, τον Γεώργιο Μιωτέλη, τον Χρήστο Ξενόπουλο και τον Νικόλαο Νικολαίδη, την ίδρυση χοροδίας νέων της Ενορίας. Τους διδάσκει τα μουσικά γράμματα και συγχρόνως αναλαμβάνει το δεξιό αναλόγιο του Ιερού Ναού Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης στο Γεδίκουλε. Τα χρήματα δε που παίρνει από την Εκκλησία τα μοιράζει στα μέλη της χοροδίας. Η χοροδία αυτή γίνεται πολύ γρήγορα γνωστή. Είναι εισάξια με τις μεγάλες χοροδίες της εποχής, όπως του Χατζή Αθανασίου, του οποίου χρησιμοποιεί πολλά μαθήματα, και της μεγάλης χοροδίας των μουσικοφίλων. Πραγματοποιεί εκδηλώσεις, εμφανίσεις, εκτός από τα ψωματιά, στο Πέραν, στο Γαλατά, στα Τατάβλα, στη Βλάγκα. Εντυπωσιάζει, ιδίως με των νεαρών της ηλικίας του χωράρχου και των μελών της χοροδίας, που ήταν όλα αμούστακα παιδιά. Τα νέα φτάνουν στα αυτιά του Οικουμενικού Πατριάρχου Αθηναγόρα. Τους ακούει να ψάλουν σε χοροστασία στον ναό τους, συγκινείται και κατά παράβαση της πατριαρχικής τυπικής τάξεως καλεί την χοροδία να ψάλει στον πάνσεπτο πατριαρχικό ναό του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου στο Φανάρι, οποία ηθική αμοιβή και αναγνώριση για τον νεαρότερο χωράρχη της πόλης Γεώργιο Τσαούση. Η γνωστή όμως διωγμή υπό των Τούρκων τα Σεπτεμβριανά του 1955 τον εξανάγκασαν σε φυγή το έτος 1964 και τον έφεραν στην μητέρα Ελλάδα με την οικογένειά του. Εδώ στην Αθήνα συνεργάστηκε αρχηγά με τον αείμνηστο απελαθέντα άρχοντα πρωτοψάλτη Θρασίβουλο Στανίτσα για την οργάνωση της χοροδίας του νέου κύκλου Κωνσταντινουπολιτών. Αργότερα, το έτος 1974, επανίδρυσε τη χοροδία του. Τον πυρήνα αποτέλεσαν τα παλαιά μέλη που τα βρήκε εδώ στην Αθήνα. Η χοροδία αυτή αρχικά εντάσσεται ως τμήμα του Εναθήνες Συλλόγου Κωνσταντινουπολιτών. Το δε έτος 1984 ιδρύει δικό της σύλλογο με την επωνυμία Σύλλογος των Εναθήνες Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως. Η χοροδία εκείνη και εδώ παρουσίασε έντονη δραστηριότητα με πολλά μέλη, πάνω από 35, προερχόμενα είτε από την πόλη είτε από την Ελλάδα, και έκανε διάφορες εμφανίσεις, όπως στο Μουσικοφιλολογικό Σύλλογο Πάρνασσος, στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων, στον Νέο Κόσμο, στην αίθουσα του Κινηματογράφου Παλάζ και άλλες εκτός Αθηνών, οι οποίες κάθε φορά συνήρπαζαν το ακροατήριο με τα πολλά χειροκροτήματα. Τέλος, η χοροδία κατέγραψε πολλές κασέτες και έτσι απαθανάτησε το έργο της. Ο Γεώργιος Τσαούσης πίστευε βαθιά στην παράδοση και ήταν αυστηρός στηρητής για την διατήρησή της. Εφήρμοζε τις διαταγές του Αποστόλου Παύλου, στίκεται και κρατείται τας παραδόσεις. Ήταν βαθύς γνώστης της παραλλαγής και της μουσικής ορθογραφίας. Απέφευγε την μεγάλη χρήση των διγόργων, τριγόργων και τετραγόργων. Εφήρμοζε το μέτρον, την ορθή χρήση των ισοκρατημάτων. Ήταν πάντα μέσα στα πλαίσια του σεμνού, απέριτου και μυστικοπαθούς πατριαρχικού ύφους. Ο ίδιος συνέθετε μαθήματα, ανέλυε μουσικά κείμενα τα οποία διατηρούσε αυτούσια, έτσι ώστε να είναι εύληπτα κατά την μουσική ανάγνωση, διότι γνώριζε καλά να διακρίνει την χοροδιακή από την μονοδιακή εκτέλεση και έτσι αναλόγως έγραφε τις μουσικές αναλύσεις του. Ο Γεώργιος Τσαούσης γνώριζε καλά ότι η βυζαντινή μουσική δεν είναι μονοδιακή, αλλά στηρίζεται στη συμμετοχή πολλών συμψαλόντων, δηλαδή ομοφωνία, η οποία συνοδεύεται με τα λεγόμενα ίσα,
που αποτελούν την αρμονία της μουσικής αυτής. Τους πρώτους αιώνες του χριστιανισμού οι χριστιανοί συνέψαλαν όλοι μαζί. Αργότερα, όταν η ψαλμοδία έγινε πολύπλοκη με την πρόσληψη νέων στοιχείων και μελών, δημιουργήθηκαν οι εκκλησιαστικοί μουσικοί χοροί κατά απομίμηση του αρχαίου ελληνικού θεάτρου. Αρκεί να φανταστούμε το μεγαλείο και την μεγαλοπρέπεια του περίλαμπρου εκκλησιαστικού χορού της του Θεού Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, ο οποίος αποτελείται από 350 πρόσωπα επί Ηρακλείου, κατά άλλους από 500, όπως μας πληροφορεί ο οικονόμος Κωνσταντίνος Βαφιάδης. Φαινόμενο της ψαλτικής τέχνης της εποχής του ο Γεώργιος Τσαούσης. Ήταν αθόρυβος με όλη τη σημασία της λέξεως στο έργο του. Δεν είχε υπερφύαλο και αλαζονικό ύφος. Δίδασκε με απλότητα, με σαφήνεια και αγάπη. Ήταν ο φίλος και διδάσκαλος. Με αυτά τα εφόδια ήταν πρικισμένος ο μακαριστός Γεώργιος Τσαούσης. Την πίστη του στο Θεό, στο αναλόγιο και την αγάπη του προς τον πλησίον. Τον εγνώρισα στο μακροχώρι της πόλης το έτος 1962, όταν ήμουν εκεί νεαρός διάκονος στον Άγιο Γεώργιο στην ενορία που διακονούσα. Κατοικούσε στο Γενή Μαχαλέ, προάστιο δίπλα στο μακροχώρι. Είχαμε συχνές συναντήσεις στο σπίτι του και συζητήσεις μουσικολογικές πολύ ενδιαφέρουσας μέχρι τα μεσάνυχτα. Αναπολώ μέχρι τώρα τις ωραίες εκείνες μέρες και την φιλοξενία της ευγενεστάτης συζύγου του Διαμάντος και την συντροφιά του πεθερού του, κυρίου Αμβροσίου Σιμεωνίδη, που ήταν εφοροεπίτροπος της κοινότητος Μακροχωρίου. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, οι πρόγονοί μας χρέωσαν την βαθιά κληρονομία της εκκλησιαστικής μουσικής. Εμείς οι πολίτες είμαστε φορείς αυτής της παράδοσης. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι και αλλού δεν υπάρχουν γνήσιοι εκφραστές της, όπως παραδείγματος χάρη στον ελλαδικό χώρο, στο Άγιον Όρος, στους Έλληνες της Διασποράς, στις επαρχίες του Θρόνου, ακόμα και στις παραδουνάβιες χώρες. Όμως, στην πόλη, στην Κωνσταντινούπολη και ειδικά κάτω από την σκέπη του Πατριαρχείου, αναδείχθηκαν όλοι οι μεγάλοι μουσικοί, οι οποίοι μετέφεραν την ψαλτική παράδοση στην Ελλάδα και σε άλλα μέρη. Εκεί μεγαλούργησε η εκκλησιαστική αυτή τέχνη. Εκεί ανδρώθηκαν οι μεγάλοι πρωτοψάλτες και λαμπαδάριοι, οι οποίοι σημειωτέων προέρχονταν από διάφορες περιοχές του υπόδουλου γένους, όπως την Πελοπόννησο, την Κρήτη, την Θεσσαλία, τις Κυκλάδες, την Μικρά Ασία. Την προγονική αυτή παράδοση ακολούθησε και ο αείμνηστος Γεώργιος Τσαούσης. Την παράδοση αυτή παρέδωσε στους διάδοχούς του, στον Εναθήνε Σύλλογο Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, άρτη εγκατασταθέντος στα νέα γραφεία του πνευματικού του κέντρου, εδώ, επί της οδού Μελαντίας 54-56, του οποίου προείσταται ο άξιος συμπολίτης μας, άρχον πρωτομαΐστορ της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας Σταμάτιος Κίσας, με τον δεξιοτέχνη χωράρχη και άρχοντα μουσικοδιδάσκαλο της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας Δημοσθένη Παϊγόπουλο και όλα τα αξιότιμα μέλη της χοροδίας. Ο σύλλογος αυτός είναι άξιος συγχαρητηρίων και επένων, διότι ανέπτυξε με ζήλο στη συνέχεια πολλές δραστηριότητες με επιτυχίες και προόδους πάνω στο ιερό έργο της μουσικής μας παράδοσης. Διακρίνω, εκτός από τις διάφορες συναυλίες εντός και εκτός Ελλάδος με κάθε ευκαιρία, τις αξιόλογες εκδόσεις ψηφιακών δίσκων, τα ανέκδοτα έργα του άρχοντος πρωτοψάλτου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας αημνίστου Βασιλείου Νικολαίδη και την παρουσίαση ενώπιον του Οικουμενικού Πατριάρχου. Ετίμησε δεόντως τον άρχοντα πρωτοψάλτη Λεωνίδα Αστέρη,
επί τη συμπληρώση 26ετίας στο Πατριαρχικό Αναλόγιο στην αίθουσα της Αρχαιολογικής Εταιρείας στις 10 Ιανουαρίου του 2011. Σήμερα τιμά τον ιδρυτή της και πάλι Γεώργιο Τσαούση με αυτή τη σεμνή εκδήλωση και παράλληλα τιμά τον Σταμάτη Παπαμανολάκη, μαθητή του Κωνσταντίνου Πρίγκου και συνεχιστή της Πατριαρχικής Παραδόσεως, μαζί με τους σεβαστούς καθηγητές μας στα Λύκεια της πόλης, Μεγάλη του Γένου Σχολή και Ζωγράφιο, Θεοχάρη Ανεστίδη και Χαράλαμο Πάπα Χαραλάμπους, διακεκριμένους πρωτοψάλτες και μέλη της Μεγάλης Χοροδίας του Συλλόγου Μουσικοφίλων Σταμπούλ, τον Χρήστο Ξενόπουλο, ιδρυτικό μέλος της Χοροδίας του Τσαούση, και Ιωάννη Σκούτα, πρώην πρόεδρο του Συλλόγου Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπολιτών. Ο Γεώργιος Τσαούσης απεβίωσε Μεγάλη Παρασκευή στις 8 Απριλίου του 1999, συμπληρώνονται 18 έτη, και ετάφη στο κημητήριο του ζωγράφου. Εκτενές βιογραφικό και μουσικολογικό έργο του έχει δημοσιεύσει σε συνέχειες το τριμηνιαίο περιοδικό ποικίλης ύλης «Ολόγιος Παν». Κατά την εξώδιο ακολουθία ακούστηκαν μεταξύ άλλων από τον τότε πρόεδρο του Συλλόγου Ιωάννη Σκούτα τα εξής εγκομιαστικά. «Αείμνηστε Γεώργιε Τσαούση, πνευματεμφόρε της μουσικής γνώσεως της Ορθοδοξίας, χρυσορόα της Βυζαντινής εκκλησιαστικής λατρευτικής μουσικής, ποταμέι δίμολπε, κοιμηθήσα αηδών, σκαπανέα αθόρυβε, πιστά τηρητά της πατροκληρονόμου ελληνικής βυζαντινής μουσικής τέχνης, αλλά και της παραδόσεως, του ύφους και της εκτελέσεως. Δέχου ταπεινώς τα λεχθέντα, εις ένδειξην τιμής, αγάπης, εκτιμήσεως, θαυμασμού και πνευματικής υπερηφανίας». Μετά τα εγκομιαστικά αυτά του κυρίου Σκούτα, τελειώνω τον λόγο με την λειτουργική ευχή της Εκκλησίας. «Τες του φίλου ημών Γεωργίου Τσαούση υμνοδίες, Κύριε, ανάπαυσον την ψυχήν αυτού μετά των Αγίων και Δικαίων. Αμήν». Ευχαριστούμε την οικογένεια, την σύζυγο την κυρία Διαμάντο και ο ιός του τη μνήμη σήμερον τιμωμένου και να παρακαλέσουμε έτσι εν κατακλείδη ο πατήρ Σεραφή Φαράσογλου να κάνει και τα αποκαλυπτήρια της ονομασίας της αιθούσης. Η σεμνή τελετή μας έλαβε εδώ τέλος. Ζητώ την υπομονή σας για 2 λεπτά και όχι παραπάνω, κάποια αναμνηστικά. Ο κύριος Κοφόπουλος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου μας, να αναγνώσει και να επιδώσει την πλακέτα. Ο ίδιος είναι πάντα αρρωγός και συνδράμει το έργο του Συλλόγου. Σήμερα μας ανέπτυξε πάρα πολύ ωραία την όλη παρουσία και την προσφορά του αειμνίστου χωράρχου Γεωργίου Τσαούση και έτσι θα τιμηθεί δεόντως για την προσφορά του στην Κωνσταντινουπολιτική Ψαλτική Παράδοση, σήμερα για την συνδρομή του στο έργο του Συλλόγου.
Ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, το εδεσιμολογιοτάτο και μουσικολογιοτάτο κυρίο Σεραφείμ Φαράσογλου, δια την καθόλου προσφοράν αυτού εις των ημέτερων σύλλογων. Αθήνηση τη 3η Απριλίου 2017. Συνέβαλε πολύ ουσιαστικά στην ετοιμασία αυτής της εκδήλωσης και τον ευχαριστούμε και πάντα είναι κοντά μας ο αγαπητός Υιός του τιμωμένου Θεοχάρη Ανεστίδη, ο Σταύρος Ανεστίδης. Κύριε Πρόεδρε. Ναι. Ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, το ελογιμοτάτο κυρίο Σταύρο Ανεστίδη, δια την ανιδιοτελή προσφοράν αυτού προς τον ημέτερον σύλλογον. Αθήνηση τη 3η Απριλίου της 17ου και 10ου έτους. Μία έκκληση. Και μία τελευταία έτσι αναμνηστική πλακετούλα σε έναν καλό φίλο και του Συλλόγου και προσωπικό μας φίλο που πάντα πρόθυμα και ανιδιοτελώς συντρέχει το έργο του Συλλόγου. Θα παρακαλέσω να έρθει ο ηχολήπτης μας, ο κύριος Αντώνης Βεντούρης. Τον ευχαριστούμε για τις πάρα πολλές φορές που μας έχει βοηθήσει. Θα μου επιτρέψετε, έχουμε έτσι μια ιδιαίτερη σχέση με τον Αντώνη, να την επιδώσω εγώ. Ο Εναθήνες Σύλλογος Μουσικοφίλων Κωνσταντινουπόλεως, το εντιμοτάτο κυρίο Αντωνίο Βεντούρη, δια την συνεχή και ανιδιοτελή προσφορά αυτού εις των ημέτερων σύλλογων. Αθήνηση τη 3η Απριλίου 2017. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Συμμαθητής μου από την πρώτη γυμνασίου στο ζωγράφιον, ο Αντώνης. Τέλος και το Θεό δόξα. Εύχομαι σε όλους καλή Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα και καλή Ανάσταση να έχουμε. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ σήμερα.